Η παραλιακή μας ζώνη έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχει δύο ακραία στοιχεία χαρακτηριστικά. Το ένα είναι η αρχαία Μεσημβρία, η ζώνη, η αρχαία ζώνη που λέμε, η οποία χάρη στους αρχαιολόγους μας έχει αναδειχθεί με ένα εξαιρετικό τρόπο. Αλλά η άλλη άκρη είναι το δέλτα του Εύρου. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω το ίδιο γι' αυτό. Το αφήσαμε σε κάποιους ανθρώπους που κακοποίησαν. Αλλά ας μιλήσουμε για τη ζώνη δικιά μας. Ας την ορίσουμε κάπως το κομμάτι που αφορά από την γέφυρα Μαΐστρου Αστετάλερα έως τη Χιλίνου. Καταρχήν να πούμε ότι η Αλεξανδρούπολη και η περιφερειακή ζώνη είναι μέσα σε μια διεθνή, αν θέλετε, γεωγραφική ενότητα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Είμαστε λοιπόν σε ένα σημείο που έχουμε χερσαία σύνορα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, είμαστε η μόνη περιοχή της χώρας που μπορεί ένας με ένα αυτοκίνητο να πάει κατευθείαν στο Παρίσι, όπου θέλει στην Ευρώπη. Χωρίς να χρειαστεί να περάσει πολλά σύνορα ενδιάμεσα, όπως από την παλιά Ιουγκοσλαβία, ούτε να πάει με πλοίο. Είμαστε σε ένα σημείο που, αν στηριχθούμε τον Μπουργκάς, θα έχουμε πρόσβαση άμεση στην εύξηνο πόντο. Οπότε μπορούμε να υποκαταστήσουμε τα Δαρδανέλια. Και τρίτο, βέβαια, αν με ένα κέντρο, την πόλη μας, χαράξουμε ένα κύκλο με ακτίνα 300 χιλιόμετρα, μέσα θα είναι η Θεσσαλονίκη, η Φιλιππούπολη, η Αδριανούπολη, η Κωνσταντινούπολη. Ένας αριθμός 20 περίπου εκατομμυρίων επισκεπτών και ενδυνάμει επισκεπτών της πόλης μας. Άρα λοιπόν δεν είμαστε σύνορα, είμαστε ένα κέντρο. Και κάτι άλλο. Ο Δήμος μας έχει ένα μοναδικό πλεονέκτημα. Έχουμε τα 4 μεγάλα μέσα μεταφοράς, διεθνή μάλιστα, αυτοκινητόδρομο, τρένο, αεροδρόμιο, λιμάνι. Ο μοναδικός Δήμος στη χώρα. Πώς είναι αυτό. Και έχουμε και ένα δρόμο πανάρχιο, με ιστορία 2.500 χρόνων, την αρχαία Εγνατία. Και ένα βέβαια διεθνή αγωγό ενέργειας, εγώ το λέω ενεργειακή Εγνατία. Ας δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτής της διαμόρφωσης. Να βάλουμε τα στοιχεία που πρέπει να διέπουν για τέτοια διαμόρφωση. Πρώτον, υπόθηκε πριν, η πόλη μας έχει την πλάτη γυρισμένη στη θάλασσα. Πρέπει λοιπόν να πλησιάσουμε τη θάλασσα, η εγκύτητα. Πρέπει η ζωή της πόλης να κατέβει κάτω από το φάρο. Εκεί να γίνεται η διασκέδαση, η αναψυχή, εκεί να γίνεται ο περίπατος των πολιτών. Θα πρέπει όμως να εξασφαλίσουμε τα έργα από το θαλάσσιο κύμα του χειμώνα. Ήδη έχουμε μια εμπειρία παλιότερη. Είμαστε ενώπιον ισχυρών νοτιάδων του χειμώνα. Πρέπει λοιπόν να γίνει ένας προσφύγος μόνος για να προφυλάξει αυτή την παραλία. Πρέπει να είναι επένδυση. Δεν θα κάνουμε μόνο κάτι που είναι για να περνάμε καλά και πραγματικότητες. Πρέπει να φέρει έσοδα και θέσεις εργασίας. Εδώ είναι η διαφορά που έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Εδώ για εμάς η ζώνη αυτή παραλιακή είναι ένας πλούτος. Είναι τεράστιο για την πόλη μας προσώπη. Θα πρέπει επίσης να προσδιορίσουμε και κυκλοφορικές ρυθμίσεις και μεταφορικά μέσα που να εξυπηρετούν τη ζώνη αυτή ή που επηρεάζουν τη ζώνη αυτή. Και βέβαια θα πρέπει να φέρουμε τουρίστες και να μένουν εδώ τουρίστες για να απολαύσουν και να δουν την πόλη μας. Θα πρέπει να γίνει κέντρο ναυταχητικό. Είναι απαράδεκτο τα παιδάκια με τα μεγάλα σκαφάκια να βγαίνουν από το λιμάνι δίπλα στα μεγάλα πλοία και στα χείπνα. Πρέπει να έχουμε την ασφάλεια ενός άλλου χώρου. Και βέβαια αυτά όλα θα γίνουν, που όχι σήμερα και αύριο, είναι θέμα σχεδιασμού, στρατηγικού σχεδιασμού, μέσα από ένα γενικό προδομικό σχέδιο που σήμερα, μια ευτυχή συγκυρία, συντάσσεται. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει προτάσεις αυτές να κατευθούν και να γίνουν να μπουν σε συζήτηση. Θα αναφερθώ για λίγο
ένα λεπτό στο θέμα της Εγνατίας. Πρόσφατα εγκρίθηκε επένδυση 75 εκατομμύρια ευρώ για να αναδείξει την πολιτιστική διαδρομή αυτή, η οποία περιλαμβάνει μνημεία όλων των χρονικών περιόδων από την βασική αρχαιότητα, τη ρωμαϊκή εποχή, τη βυζαντινή περίοδο, τη οθωμανική περίοδο και την νεότερη ιστορία. Αυτό ακριβώς το πρόγραμμα θα φέρει τουρίστες στην πόλη μας και θα αλλάξει τελείως το μέλλον αυτής της περιοχής. Έχουμε λοιπόν στην πόλη μας το προνόμιο να έχουμε την Εγνατία σε πολλά σημεία. Στον Κόμαρο, μέσα στην πόλη μας έχουμε στο μέλλον του Μασούρα, στο Τζάμπο μπροστά και στο Μοναστηράκι, αλλά και στις Σφαίρες. Η πόλη μας λοιπόν έχει και αυτή την βαρυδιακή διάσταση που είναι μια διαδρομή στην ιστορία. Με λίγα λόγια, πώς βλέπω προσωπικά εγώ, καθένα έχει σχεδιαστεί πολύ παλιά αυτό, πάρα πολύ παλιά, αλλά δυστυχώς η ασυνέχεια που έχουν οι δημοτικές αρχές στη χώρα μας σταμάτησε την υλοποίησή τους. Έχουμε δύο πόλους, αν θέλετε. Ο ένας πόλος, ο δυτικός, είναι ο πόλος τουριστικός. Περιλαμβάνει δηλαδή τη ζώνη της υπόψη περιοχής, κάτω το φάρο, αλλά μαζί και το ιστορικό κέντρο της πόλης. Όπου είναι η πλατεία Ανεξαρτησίας, είναι η παλιά Ακαδημία, είναι το ταχυδρομείο, όλη εκείνη η χώρη που είναι το ιστορικό μας κέντρο. Εδώ βέβαια είναι πρόκληση να γίνει ένα μικρό λιμανάκι. Είναι μόνος υπάρχει σε έναν βαθμό. Τα θέματα γιατί υπάρχουν. Με λίγα χρήματα, και μάλιστα αν αφήσει κάποιο από το λιμανιού, γίνεται αμέσως ένας μόλος και διαμορφώνεται εκείνη η περιοχή με μια προκυμαία όπου θα αποτελεί ένα μικρό λιμανάκι για μικρά σκάφη, για τον ναυτικό σύλλογο και βέβαια για άλλες εγκαταστάσεις που έχουν να κάνουν με εκδοτήρια εισιτηρίων ή με κάποιες καταστήματα και βέβαια, γιατί όχι, και ένα εγκυδρείο που θα μπορεί να αποτελέσει όλο έδειξης επισκεφτών. Ανατολικά υπάρχει το κέντρο, το εμπορικό και το κυκλοφορικό. Εκεί καταλήγουν τα μέσα μεταφοράς. Αν μάλιστα μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα σταθμό μεταφοράς που θα είναι σαν ένα terminal που θα περιλαμβάνει και το τρένο και το κτέρ και ίσως και κάποιο τραμ αργότερα, τότε εκείνος ο πόλος θα δημιουργήσει ένα άλλο εμπορικό κέντρο που θα έχει μεγάλη αξία από άψη θέσεων εργασίας.